Θα τα πούμε. Βλέπουμε και χαρακτηριστικές φωτογραφίες λοιπόν. Και ένας τόπος βέβαια όπου καταγράφεται και μια αυξημένη κίνηση στις αφίξεις, στην επισκεψιμότητα, στις κρατήσεις. Πάμε στον Κερατόκαμπο. Εκεί θα συνομιλήσουμε, τα έχουμε ξαναπεί πολλές φορές βέβαια, με την Εύη Παπαδάκη. Μας έχει βοηθήσει, έχει τοποθετηθεί, μας μεταφέρει όμορφες εικόνες. Φυσάει λίγο παραπάνω, είναι η ιδέα μου, Εύη. Φυσάει, καλησπέρα, καλό απόγευμα. Τι κάνετε? Είμαστε μια χαρά, να ευχηθούμε καλή μεγάλη εβδομάδα. Θα μας μεταφέρεις το κλίμα του τόπου σου κατά τη διάρκεια της μεγάλης εβδομάδος βέβαια, σε μια περίοδο που βρισκόμαστε στα μέσα και οδεύουμε προς την Ανάσταση. Καταρχάς, ο Κερατόκαμπος είναι ένας ξεχωριστός τόπος, γιατί συνδυάζει βουνό και βλέπετε είναι ένα παραθαλάσσιο μέρος. Συνδυάζει, παιδιά, βουνό και θάλασσα μέσα σε ένα τέταρτο. Δηλαδή, μέσα σε ένα τέταρτο μπορεί να βρεθεί στο βουνό. Λοιπόν, έχουμε αφήξεις. Τώρα που κατέβαινα και εγώ κάτω, είχε πάρα πολύ κόσμο, αυτοκίνητα πάνω κάτω. Αλλά ναι, τώρα είμαστε μεγάλη Τετάρτη. Τώρα ξεκινάμε με καλιτσούνια, με μυρωδιές, προζύμι, κόκκινα αυγά, γαλατερά, γίνεται χαμός. Γενικά είναι στο πλαίσιο των παραδόσεων της περιοχής. Και μια περιοχή βέβαια και πανελλαδικά θα πω που είναι ευρέως γνωστή και γνωστή για τις λιχουδιές, για τις όμορφες παρασκευές την συγκεκριμένη χρονική περίοδο και για παραδόσεις που τηρούν πιστά οι κάτοικοι εκεί. Σωστά. Εδώ πέρα τώρα ξεκινούν οι νοικοκυρές, ετοιμάζουν το προζύμι, γιατί εδώ πέρα το χαρακτηριστικό είναι ότι τα καλιτσούνια γίνονται με προζύμι, είναι προζυμένια, έχουν τα τσουρέ και τα γαλακτερά και αυτό θέλει μια διαδικασία, δηλαδή περιμένεις το προζύμι να ανέβει. Εάν ανέβει 5 η ώρα τα ξημερώματα ξυπνάς και φουρνίζεις. Εδώ πέρα μαγείρευαν σε ξυλόφουρνο, έψιναν τα καλιτσούνια τους δηλαδή σε ξυλόφουρνο. Και υπάρχει έτσι ένα ολόκληρο τελετουργικό. Οπότε μετά τώρα, Εύη, έχεις και πρωινό ξύπνημα αυτή την περίοδο. Ναι, αύριο βάφουμε αυγά, μετά ξεκινάνε τα γαλακτερά και τα καλιτσούνια. Ναι, αλλά έλα να σου πω τώρα, τα αυγά και τα γαλακτερά είναι μετά το μεσημέρι το απόγευμα. Εγώ σου μίλησα από τα ξημερώματα, δεν θα σηκωθείς? Ναι, ναι, κοίταξε να δεις, μεγάλη Πέμπτη βράδυ, μεγάλη Παρασκευή ξημερώματα ή Εύη βγαίνει εκτός. Εκτός. Τότε είναι. Τότε είναι, σωστά. Λοιπόν, οπότε πασχαλινό το κλίμα εκεί στην περιοχή, βλέπουμε και χαρακτηριστικές φωτογραφίες βέβαια. Πρέπει να γευθούμε και το αποτέλεσμα, η αλήθεια είναι. Πρέπει να κανονίσεις, να το ρυθμίσεις αυτό, να μας έρθει ένα πακετάκι, να δούμε αν όντως ισχύει αυτό το οποίο λέει. Την Τρίτη του Πάσχα. Την Τρίτη του Πάσχα, πότε τώρα, αφού... Καταρχάς, θα έρθετε εδώ, θα σας ξεναγήσω και θα σας φέρω, θα γυρίσω Τρίτη του Πάσχα στο Ηράκλειο. Θα σας φέρω Τρίτη του Πάσχα καλιτσούνια. Σωστό, σωστό. Θα στείλουμε την Εύη της Πανού, η οποία είναι υπεύθυνη των ξεναγήσεων, της αποδοχής της πρόσκλησης για τις ξεναγήσεις. Οπότε θα έχουμε και αποκλειστικό ρεπορτάζ, Εύη, σωστά. Βέβαια, σωστά. Μάλιστα. Να δοκιμάσω και όλες τις γεύσεις αυτές τις ωραίες, να μοιηθώ κι εγώ. Ακριβώς. Εννοείται. Ωστόσο, να σας πω για τον Κερατόκαμπο, ότι καταρχάς ξέρετε για ποιο λόγο λέγεται Κερατόκαμπος. Για να μας, αφού τώρα ανοίξαμε τη συζήτηση, για να το πούμε γι' αυτό. Άρα δεν ξέρω, εγώ θα σας το πω όλα. Λοιπόν, ο Κερατόκαμπος λέγεται έτσι γιατί είχε πάρα πολλές χαρουπιές. Το χαρούπι δεν μοιάζει με κέρατο. Α, από εκεί βγήκε. Λοιπόν, μέσα το χαρούπι έχει κάτι σποράκια που έχουν καθαρό βάρος. Ό,τι ηλικία και αν είναι το χαρούπι, 0,2 γραμμάρια, συγκεκριμένο μέγεθος, συγκεκριμένο βάρος και από εκεί βγήκε και το καράτι. Το καράτι το οποίο μετράμε το χωριστό, ξέρετε. Λοιπόν, οπότε είναι ο κάμπος με τις χαρουπιές ο Κερατόκαμπος. Αλλά πέρα από τις χαρουπιές, είναι ένας γενικότερα ωραίος τόπος. Καταράκτες, έχει μία πιθοδίκη πολύ ωραία σαν Βασπετράκης, έχει ένα θεατράκι που φιλοξενεί συναυλίες, έχει πολλές παραλίες, σίγουρα ξέρετε το Κλειστή που είναι πολύ γνωστή παραλία, την Αρμενόπετρα, το Σκούρο, τη Θέρμα, το έχει πάρα πολλά. Στην αρχή μας είπες για αυξημένη επισκεψιμότητα, δηλαδή
ντόπιοι φαντάζομαι που επιστρέφουν στον τόπο τους προκειμένου να περάσουν τις ημέρες του Πάσχα, αλλά και επισκέπτες και εκτός Κρήτης που διαλέγουν φέτος την περιοχή. Μπράβο. Η περιοχή, επειδή είναι και παραθαλάσσια, έχει κόσμο από το Μάιο και μετά, από Μάιο μέχρι Σεπτέμβριο. Αλλά το Πάσχα τώρα έρχονται όλοι οι ντόπιοι, αλλά και οι τουρίστες, αν μπορούμε να το πούμε, άνθρωποι από το Ηράκλειο που έχουν επιλέξει να κάνουν το πέρα του Πάσχα τους. Αλλά γενικότερα από σήμερα ξεκινάνε και κατεβαίνουν. Εγώ δηλαδή στον δρόμο είδα πάρα πολύ κόσμο. Μάλιστα, μάλιστα. Λοιπόν, τι να πούμε. Να πούμε καλό υπόλοιπο μεγάλης εβδομάδος. Καλή ανάσταση να έχετε. Να διατηρηθεί και η καλοκαιρία βέβαια προκειμένου να αυξηθεί ακόμα η επισκεψιμότητα. Τα πρώτα μπάνια έχουν αρχίσει. Εγώ δεν βλέπω κάποιον βέβαια εκεί από πίσω. Έχει και λίγο ψύχρα σήμερα. Όχι, όχι. Παιδιά, τον αέρα. Το μαλλί το βρίσκουμε που ανεμίζει τόση ώρα. Λοιπόν, ναι. Έχει αέρα. Ακόμα δεν. Εντάξει, πιστεύω ότι κάποιοι χειμερινοί κολυμβητές θα κάνουν μπάνιο. Εγώ δεν κάνω ακόμα. Ακόμα, να περιμένουμε εμείς. Περιμένουμε. Κοίτα, μέσα του Ιούλη για να μπούμε. Λοιπόν, να είσαι καλά. Σε ευχαριστούμε πολύ για τη θετική σου άβρα και για την ανταπόκριση. Η αλήθεια είναι, κακά τα ψέματα, ανταπόκριση μας έδωσε η Εύη. Και με το καλό να τα ξαναπούμε πάλι. Ευχαριστώ πολύ. Μ' αρέσει πολύ η παρέα σας. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Λοιπόν.